Όχι, εσύ δεν βρεις τη βάζω, δεν σου είπα αυτό. Αυτό είναι τον αλήτηλο, πώς τον κόβεις. Στα αρχίδια μου δεν το βλέπω καθόλου. Η Βάσο είναι η θρησκεία. Τι έκανε η Βάσο, είναι η μόψη θρησκεία. Είναι καινούργια θρησκεία αυτή. Στα αρχίδια μας όλα. Έτσι. ΑΕΚ! Ωε! Ας τη Βάσο. Όχι, δεν μπορώ να μας τώρα. Όχι, κάτσε κάτι, δεν μπορώ, έχω λουμπάκο. Αυτός ο χοντρός το βλέπεις, αυτός εκεί πέρα είναι... Πώς είναι στα αρχίδια σου κι αυτός. Αυτό μαλάκα. Κοίτα μαλάκα. Τα μηχανάκια, κάντε φασαρία. Τα μηχανάκια. Δηλαδή ήρθα τώρα για φασαρία ή να φύγω. Όχι, όχι, να σε δούμε λίγο. Κλείς το μηχανάκι ρε. Αν είναι έτσι εδώ, να μην μου λέει κάποιος γιατί πάω κάπου και κάπου. Ρε, κλείς το μηχανάκι. Εγώ δεν πάω, εγώ πάω κάπου να πάω να φάω ένα κομμάτι ψωμί. Εγώ δεν τσαπουκαλεύομαι. Αλλά όλοι εσείς μου την πέφτετε για να τσαπουκαλευτείτε. Όχι ρε, όχι ρε, ούτε καν. Θέλετε να είστε παιδαράδες μαζί μου. Έτσι, έτσι. Θέλετε να έχετε αρχίδια. Ναι, Ναι! ναι. Όμορφα λοιπόν. Έτσι μπράβο. Πες σωστά. Εσύ. Μπορεί μπαφάκια να δεις. Τι είσαι εσύ. Εγώ, Στα αρχίδια μου. Ο επόμενος. αυτό είναι εκεί το κόβεις. Τα αρχίδια εκεί το βλέπεις. Πρέζακας είναι, πρέζακας. Αυτός είναι πρεζάκια, που λέει κόκα. Στα αρχίδια μου. Ο επόμενος. Αυτός εκεί είναι χοντρός. Στα αρχίδια μου, επόμενο. Μαρία υπάρχει πουθενά εδώ. Υπάρχει. Άμα δεν υπάρχει στα αρχίδια μου όλα. Έτσι. Τόσο μεγάλα αρχίδια έχει. Τόσο. Πόσο. Όσα είναι της Μαρίας. Ποια είναι η Μαρία. Της Παναγίας. Αυτό είναι πολύ χοντρό. Της Παναγίας είπα. Δεν έβρισα την Παναγία. Να σου πω, κάνα μου έχεις γαμίσει. Δεν γαμάω τίποτα Ναι, εκτός από ότι μου κάτσει. σωστό. Εγώ αυτό κάνω. Δεν γαμάμουνα και μόνο ότι μου κάτσει. Κάτσε να τη βγάλω εγώ σιγά σιγά. Εντάξει, θα τη βγάλω εγώ σιγά σιγά. Σας γράφω στα αρχίδια μου πριν έχετε έρθει ακόμα. Α, καλά, σίγουρα, ναι. Γράφετε ακόμα. Το γράφουμε τώρα, περίμενε. Φέρε μου ένα μόλι, εσύ, λακί. Μαλάκα, ξαναπώ ψηλά. Έχετε κανένα πρόβλημα. Όχι, Δεν ρε. φοβήσατε. Όχι ρε. Σας γράφω στα αρχίδια μου πριν έρθετε. Καλά, δεν είναι. Έχετε κανένα πρόβλημα. Εμείς, Στα αρχίδια μου! εμείς είμαστε οι μηχανόβιοι. Δεν είναι ούτε καν Λέω ασχολούμαστε. μία περίπτωση. Όχι ρε φίλε, προς Θεού. Τα Δεν... αρχίδια μου όλα. Η Μαρία να είναι καλά και στο μόνοι της πάνω. Έτσι, έτσι είναι. Έχετε κανένα πρόβλημα. Όχι βέβαια, αυτό είναι εκεί, αυτό είναι εκεί. Λέω μία περίπτωση. Ρε παιδί μου, την περίπτωση, πες μου εκεί τι γίνεται τώρα. Στα αρχίδια μου η Εμένα τα Μαρία αρχίδια να μου, είναι η καλά. Μαρία καλά. Ρε Μαρία να είναι καλά, ρε μαλάκα. Μη φωνάζεις. Φέρε χαρτάκι και γάμο. Καρτάκι ρε, στον τύπο. Δεν έχω ρε ψηλέ. Στα αρχίδια μου. Αυτά τα αρχίδια σου ρε. Έλα ρε, δώστε ένα χαρτάκι του ανθρώπου ρε, γαμίτσι ρε. Και φίλτρο. Τι, από το κατέμ θέλεις ή από το κυλφοράρο. Και η Μαρία να κακιά στα αρχίδια μου. Τα αρχίδια μου και Άμπρα. μη βάζω την κανιά στη Μαρία. Μισό λεπτό. Βάσο τη λατρεία. Βαραχή, βαραχή. Η Μαρία. Πού είναι η Μαρία? Είναι η Βάσο. Είναι η Μαρία, άλλη, έχουμε άλλη. Αγόρι μου. Ένα φίλτρο έχεις αγόρι μου. Είσαι. Δεν έχω πετύσει άνθρωπο. Δεν σου μιλάω στους βρέφους. Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Είσαι καλός άνθρωπος, αυτό Γελάει, σημαίνει. Γελάω. Φίλε, πού Έλα, φίλε. δεν γελάω. Φίλε εδώ. Σου μιλάει. Εδώ δεν μετήσε με τα πόδια. Δεν με τα χέρια. Με τη Βάσο και με τη Μαρία είμαι. Ωραία, Έχετε κανένα πρόβλημα? Πού μένεις? Όπου θέλω μένω. Στα αρχίδια μου. Όπου θέλω ρε. Ανάκριση έχετε. Όχι ρε φίλε, απλά για να σε πάμε σπίτι σου. Θα σε πάμε σπίτι σου. Εγώ φωνάζω. Εσείς με ανακρίνετε. Ποιος ανακρίνει μωρέ, μια ερώτηση σου κάναμε. Κάτσε εδώ πέρα, σκουφτάζεις τον παραπάνω. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Να την κάνετε όμορφα. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Ας το διάλο μαλάκες. Το μάλακα τον τρόμαξες. Εγώ. Εσύ πρέπει να μπεις στην παρέα φίλε. Όντως. Μάχημος. Έχετε την παρέα και εσύ. Κάνετε ότι θα τρόμασα, αλλά τη Βασούλα την αγαπάω και τη Μαρία. Να σου πω. Θέλω και τις δυο Μαζευτείτε κι μη σας εσύ να κάμισα μαρτωλώ. Παναγία. Μαζευτείτε ρε μαλάκες. Άντε γάμο το Χριστό σας.
την Παναγία σας. Και την Παναγία σας. Και την Παναγία. Και να σας μάθει ο Θεός να σέβεστε. Έτσι, μπράβο, μουνάκια. Με πανιά, με πανιά ή χωρίς? Σερβιέτες. Η Βασούλα είναι η πρώτη. Πάντα. Και η Άρα μας Μαρία θέλω να γίνω, είναι η δεύτερη που είναι Βάσο. να γαμάω και τις δύο. Και Κι αν αυτό είναι αμαρτία, συγχωρέστε με.